Τετάρτη στους δικούς μας διαλογισμούς πάμε λοιπόν, πάντα πάμε και ανοίγουμε το πεδίο μας, το ενεργειακό μας πεδίο, έτσι. Πάντα ανοίγουμε το πεδίο μας για να είμαστε μετά ασφαλείς. Γιατί όταν δεν ανοίγουμε το πεδίο μας δεν είμαστε καθόλου ασφαλείς και μπορεί και το πεδίο μας, το ενεργειακό, να καταρρεύσει. Πάμε λοιπόν, θέλω να θυμάστε ότι ξεκινάμε. 10 λεπτά θέλει ακόμα. Εγώ θα κάνω άνοιγμα του πεδίου. 21 και 21. Μπράβο ρε παιδιά. Πάμε λοιπόν και πάντα ανοίγουμε το πεδίο μας με τα χέρια στην καρδιά. Γιατί αν δεν συνδεθούμε μέσα από την καρδιά μας δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Βάζουμε λοιπόν τα χέρια στην καρδιά. Σας το λέω αυτό πριν ακόμα κλείσετε τα μάτια σας, γιατί πολλοί με βλέπετε πρώτη φορά και πάντα θα σας εξηγώ. Βάζουμε τα χέρια λοιπόν στην καρδιά. Τον άντρα μου δεν έχω μπει ακόμα, δεν μου έχει κάνει κάποιο σχόλιο. Ίσως να μην έχει προλάβει να μπει. Βάζουμε λοιπόν τα χέρια στην καρδιά και βάζουμε πρόθεση. Βάζουμε πρόθεση βαθιά, αγνή. Πρόθεση αγάπης. Και ανεβάζουμε λοιπόν σιγά σιγά με μία εισπνοή τα χέρια μας. Όχι στο 7ο, αλλά στο 8ο, εδώ που είναι το 8ο ενεργειακό μας κέντρο, που είναι το ενεργειακό κέντρο της ψυχής. Και βάζουμε λοιπόν τα χέρια μας εδώ και αισθανόμαστε αυτό το μαγικό ήλιο που έχουμε πάνω από το κεφάλι μας. Γιατί εμείς παιδιά οι σαμάνοι δεν έχουμε 7 ενεργειακά κέντρα, έχουμε 9. Πάμε λοιπόν στο 8ο που είναι η ψυχή μας και το αισθανόμαστε. Έγραψε ο Αντρούλης μου, δεν τον είδα παιδιά, συγγνώμη, δεν πρόλαβα. Και όπως λοιπόν είμαστε εδώ, ανοίγουμε αυτό το κύκλο, ανοίγουμε το πεδίο μας και κάνουμε έναν κύκλο γύρω μας και με τα δύο χέρια. Και θέλω κάθε φορά που κάνετε αυτό το κύκλο να αισθάνεστε ότι σας περιβάλλει μία ενεργειακή φούσκα, ότι σας περιβάλλει μία ενέργεια η οποία είναι σαν μεμβράνη. Και αν εσείς νιώθετε ότι αυτή η μεμβράνη χρειάζεται θεραπεία, χρειάζεται αγάπη ή έχει ραγίσει κάπου και η ενέργεια φεύγει από εκεί, βάλτε την πρόθεση να τις... Σ' αγαπώ πολύ. Αντρούλη μου, βάλτε την πρόθεση να την θεραπεύσετε. Άρα λοιπόν όταν ανοίγουμε το πεδίο μας θα πρέπει να είμαστε συνειδητοί. Δεν κάνουμε ένα κύκλο έτσι. Είμαστε συνειδητοί. Και την ώρα που ανοίγουμε τον κύκλο μας νιώθουμε αυτή τη μεμβράνη. Το έχουμε? Το έχουμε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα να ανοίξουμε πραγματικά το πεδίο μας, τα χέρια λοιπόν σε στάση προσευχής, γιατί θα ξεκινήσουμε το φεστιβάλ του ζυγού, τα χέρια σε στάση προσευχής, στο ενεργειακό κέντρο της καρδιάς και τα ανεβάζουμε σιγά σιγά με μία εισπνοή στο 8ο ενεργειακό μας κέντρο που είναι αυτός ο φωτεινός ήλιος, στο 8ο τσάκρα, η ψυχή μας και σιγά σιγά λοιπόν ανοίγουμε και αγγίζουμε αυτή τη μεμβράνη, συνειδητά αγγίζουμε αυτή τη μεμβράνη και όπου χρειάζεται θεραπεία της βάζουμε θεραπεία και κατεβάζω λοιπόν τον κύκλο, πάρα πολύ ωραία. Και να θυμάστε ότι μετά που θα κλείσουμε το πεδίο θα το κάνουμε ακριβώς ανάποδα, θα πάμε να κλείσουμε. Πάμε λοιπόν παιδιά μου αγαπημένα να κλείσουμε τα μάτια. Πάμε να μπούμε στο φεστιβάλ. Πάμε να κάνουμε το διαλογισμό μας. Πάμε να συνδεθούμε. Ξεκινήστε λοιπόν. Πάμε να πάρουμε μερικές βαθιές αναπνοές έτσι κοιλιακές. Εισπνοή από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα αργή. Και ανοίξτε το στόμα σας, μη φοβάστε να εκπνεύσετε. Βγάλτε όλο τον αέρα έξω και θέλω να νιώθετε την εκπνοή σας ζεστή, καυτή. Πάμε λοιπόν, εισπνοή από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα. Μεγάλη ενέργεια η απόψινή, η ενέργεια της Πανσελίνου, η Πανσέλινος στο ζυγό, η οποία μας επηρεάζει άρρηκτα από την αντίθεσή της με τον ήλιο στον κρυό. Με τη σελήνη στον κρυό, συγγνώμη. Πάμε λοιπόν να βάλουμε την πρόθεση για αυτό το διαλογισμό. Πάμε να αγκαλιάσουμε λοιπόν αυτή τη συγχρονικότητα και να επιλέξουμε συνειδητά τι θα κάνουμε απόψε.
Θέλω να θυμάστε ότι απόψε η σελήνη είναι στο κρυό, αλλά ο ήλιος στο ζυγό και έχουμε αυτές τις δύο ενέργειες που θα κατεβάσουμε σε λίγο, τις ενέργειες της ισορροπίας, της θεϊκής μας συγχρονικότητας. Πάμε λοιπόν να κάνουμε συνοχή αυτή τη στιγμή. Θέλω να νιώσετε όλοι ένα ζεστό κύμα στο ενεργειακό κέντρο της καρδιάς. Έναν φωτεινό ήλιο να έρχεται στο κέντρο της καρδιάς και από εδώ και μπρος θα μιλάω στον καθέναν ξεχωριστά. Νιώσε λοιπόν ότι μία ζέστη έρχεται στην καρδιά σου έτσι και στη φωτίζει και περνάει με σφοδρότητα σαν μία δέσμη πίσω στο κέντρο της πλάτης σου. Και νιώθεις ότι ευθυγραμμίζεσαι, ότι ενεργοποιείσαι, ότι συνδέεσαι. Και νιώσε την καρδιά σου να διευρύνεται, να ζεσταίνεται, να μεγαλώνει, να ενεργοποιείται. Και μεγαλώνει τόσο πολύ που νιώθεις ότι εισπνέεις μέσα από την καρδιά. Και θέλω να βάλεις την πρόθεσή σου ότι σε κάθε εισπνοή εισπνέεις αγάπη, θετικότητα και σε κάθε εκπνοή εκπνέεις την αντίσταση, το φόβο, την άρνηση. Και όπως εισπνέεις έτσι από την καρδιά, νιώσε αυτή την ενέργεια πίσω στην πλάτη σου, να φεύγει και να φωτίζει όλο το πεδίο σου, όλο το χώρο που βρίσκεσαι, όλο το σύμπαν. Και τώρα θέλω να οραματιστείς τον εαυτό σου σαν ολόγραμμα μπροστά σου να στέκεται γυρισμένος από την πλάτη. Και θέλω να παρατηρήσεις, να οραματιστείς, να βάλεις τη συνειδητότητά σου πίσω στην ομοπλάτη σου, ψηλά, κάπου στο κέντρο ή ίσως λίγο πιο δεξιά, πιο αριστερά, υπάρχει ένα σημείο που είναι έξω από το φυσικό σου σώμα, στο αιθερικό σου πεδίο και είναι το σημείο συναρμογής σου. Και θέλω να βάλεις την συνειδητότητά σου και την πρόθεσή σου να το ενεργοποιήσεις. Πάμε να κάνουμε ενεργοποίηση σημείου συναρμογής τώρα. Και δες το να ενεργοποιείται, να διευρύνεται, να κινείται, να φωτίζεται, να γίνεται σαν μία φωτεινή μπάλα, εκεί πίσω στην ομοπλάτη σου και ξέρεις πολύ καλά εσύ που ακριβώς βρίσκεται. Γιατί γνωρίζεις, γιατί αυτό το σημείο είναι η θεϊκή σου φύση. Και νιώσε την ενέργειά του και νιώσε ότι τώρα μπορείς να οραματιστείς, να συνδεθείς, να κάνεις τα πάντα. Και όπως είσαι έτσι συνδεδεμένος, θέλω να οραματιστείς ότι έρχεται μπροστά σου μία οθόνη. Μία μεγάλη οθόνη. Και μέσα σε ένα δευτερόλεπτο θα κάνεις ένα κβαντικό άλμα και θα μπεις μέσα σε αυτή την οθόνη. Μπες τώρα. Και βρίσκεσαι στο απόλυτο σκοτάδι του σύμπαντος. Και ξεκινάς και περπατάς. Και όπως περπατάς, νιώθεις ότι αιωρείσαι. Και ξαφνικά συνειδητοποιείς ότι το πεδίο σου φωτίζεται. Και ξεκινάς και βλέπεις γύρω σου τα αστέρια, τους πλανήτες, το μονοπάτι που πατούν τα πόδια σου. Ξεκίνα λοιπόν να περπατάς.
Και όπως περπατάς, θέλω να οραματιστείς ένα μονοπάτι να ξεδιπλώνεται μπροστά σου, φωτισμένο από το φως της σελήνης, από την Πανσέλινο. Και αυτό το μονοπάτι είναι το μονοπάτι της θεϊκής σου συγχρονικότητας. Ξεκίνα να το περπατάς και δες το να φωτίζεται. Και θέλω να επιτρέψεις στον εαυτό σου να οραματιστεί ό,τι ακριβώς θέλει. Γιατί ό,τι και να δεις αυτή τη στιγμή είναι σωστό. Ξαφνικά, όπως περπατάς, το μονοπάτι ανοίγει σε 2 γραμμές. 2 φωτεινές ενέργειες. Και αυτές οι ενέργειες αντιπροσωπεύουν όλες τις πτυχές της ζωής σου. Όλα αυτά που ήσουν, που είσαι και που θα γίνεις. Ξεκίνα να περπατάς αργά, ανάμεσα από αυτές τις 2 γραμμές. Και όσο πιο πολύ εσύ περπατάς ενδιάμεσά τους, τόσο πιο πολύ φωτίζονται. Και τόσο πιο πολύ φωτίζεται όλο το σύμπαν. Και δες σε αυτές τις γραμμές όλες τις επιλογές που έκανες ή που θα κάνεις. Όλες τις ευκαιρίες ή τις προκλήσεις της ζωής σου. Όλα αυτά που δεν έκανες όταν έπρεπε και ήθελες. Αλλά θέλω όλα αυτά να τα δεις σαν παρατηρητής, χωρίς να κρίνεις τίποτα. Και όπως περπατάς, θέλω να παρατηρήσεις. Υπάρχουν σημάδια, σύμβολα, εικόνες. Τι εμφανίζεται μπροστά σου. Δες τα σημάδια. Συνέχισε να περπατάς. Γιατί αυτά που βλέπεις είναι μηνύματα. Είναι μηνύματα που σε καθοδηγούν. Σε καθοδηγούν προς την ευθυγράμμιση με τον αληθινό σου εαυτό. Και δες ακόμα αν υπάρχει κάποιος πνευματικός οδηγός εκεί. Αν εμφανιστεί κάποιος καθοδηγητής, μια βοήθεια, ένας δικός σου άγγελος. Ό,τι εσύ πιστεύεις ότι μπορεί να σε καθοδηγήσει. Και αν έχεις κάποιες ερωτήσεις, μπορείς να τις κάνεις τώρα. Και τώρα θέλω να οραματιστείς την πιο λαμπρή εκδοχή του εαυτού σου, στο τέλος αυτής της διαδρομής. Πες μου ποιος είσαι, πώς μοιάζεις, τι ήρθες να κάνεις αυτή την ενσάρκωση, ποιο σκοπό ήρθες να υπηρετήσεις. Αυτός είναι ο ανώτερος εαυτός σου που βλέπεις αυτή τη στιγμή, λαμπερός, φωτεινός, πετυχημένος. Ενσωμάτωσέ το τώρα. Δες δηλαδή αυτή την έκδοση του εαυτού σου να γίνεται ένα με το είναι σου. Είσαι εσύ, ενώσου με αυτόν τον εαυτό. Ενώσου. Θέλω να δεις πραγματικά ποιος είσαι ή ποιος θες να γίνεις τελικά. Τι είναι αυτό που θες να κάνεις στη ζωή σου. Τι είναι αυτό που σε γεμίζει. Για ποιο λόγο έχεις έρθει σε αυτή την ενσάρκωση. Και τώρα θέλω να επαναλάβεις νοερά μετά από εμένα. Είμαι ένας φάρος φωτός και απελευθερώνω όλα αυτά που πάβουν να εξυπηρετούν πλέον το ανώτερο καλό μου. Με κάθε εισπνοή, εισπνέω θετική ενέργεια και με κάθε εκπνοή
Απελευθερώνω την αρνητικότητα. Επιτρέπω στο φως της πανσελήνου του ζυγού να καθαρίσει το πνεύμα μου. Κάτω από το λαμπερό φως της πανσελήνου απελευθερώνω όλους μου τους φόβους. Είμαι ανοιχτός να λάβω όλες τις ευλογίες. Είμαι ένα κανάλι αγάπης. Είμαι φως. Και τώρα θέλω να επαναλάβεις από μέσα σου αυτή τη τελευταία επιβεβαίωση με όλη σου την καρδιά. Μου αξίζει και είναι ασφαλές και εφικτό για εμένα να διακρίνω με σοφία τη θεϊκή μου συγχρονικότητα τώρα. Και δες μπροστά σου. Δες τα σημάδια. Άκου τις λέξεις, άκου τους ήχους. Συνδέσου και πάρε τις απαντήσεις σου. Και γνωρίζεις αυτή τη στιγμή ότι η ενέργεια της πανσελήνου του ζυγού έχει εμποτίσει την ψυχή σου. Γιατί νιώθεις την ισορροπία μέσα σου, γνωρίζεις αυτή τη στιγμή τι είναι αυτό που τελικά είσαι. Και ξαφνικά τα μονοπάτια φωτίζονται ακόμα περισσότερο και γίνονται ξεκάθαρα. Και εσύ ξέρεις. Ξέρεις ποιος είσαι, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Ξέρεις γιατί έχεις έρθει τελικά σε αυτή τη γη. Και θέλω με το χέρι στην καρδιά να νιώσεις ευγνωμοσύνη για όλα αυτά τα δώρα που έχεις πάρει αυτή τη στιγμή και να πεις ευχαριστώ νοερά και να ξεκινήσεις σιγά σιγά το δρόμο του γυρισμού. Πάμε να γυρίσουμε. Πάμε να γυρίσουμε από το μονοπάτι της θείας σου συγχρονικότητας πάλι πίσω, στο σκοτεινό σύμπαν. Εκεί που νιώθεις ασφαλής και ας είναι τα σκοτάδια σου. Και μπες μέσα στην οθόνη και βγες από την αντίθετη πλευρά και στάσου μπροστά στον εαυτό σου σαν ολόγραμμα και δες τώρα το σημείο συναρμογής σου πιο πολύ φωτισμένο. Και έχει γίνει μια τεράστια μπάλα ενέργειας που αιωρείται στο ύψος της πλάτης σου. Και τώρα θέλω να αισθανθείς ότι ενέργεια αγνή φεύγει από το κέντρο του στήθους σου και κατεβαίνει κάτω στα βάθη της γης και βγάζει ρίζες. Και μαζί με αυτή την ενέργεια βγάζουν ρίζες και όλα αυτά που έμαθες σήμερα. Όλα αυτά τα δώρα που πήρες σήμερα. Και ριζώνουν εκεί για πάντα. Και πάρε μερικές βαθιές αναπνοές και έλα στο εδώ και τώρα. Και άνοιξε τα χέρια σου να πας να κλείσεις το πεδίο σου, όπως σου έδειξα. Κλείνεις τον κύκλο φτάνοντας τα χέρια σου στο 8ο ενεργειακό κέντρο σε σχήμα προσευχής και τα φέρνεις μπροστά πάλι στο ενεργειακό κέντρο της καρδιάς. Και όποτε είσαι έτοιμος μπορείς να ανοίξεις τα μάτια σου.